Λέγομαι Ματσούκας Γεώργιος, γεννήθηκα στην Πέρα το 1930. Είμαι συνταξιούχος του ΟΓΑ. Πριν από λίγα χρόνια πρότεινα στον πρόεδρο του Συλλόγου Αρχαία Πέλα για να κάνω κάποια μηχανήματα παλιά αγροτικά που έχουν εδώ καιρό εξαλειφθεί από χρόνια. Λοιπόν, αυτά τα μηχανήματα για να τα κάνω με έφαγαν 1,5 χρόνο και πώς να το πω, δηλαδή με κουράσαν πολύ, διότι δεν είχα να δω κάτι το καινούριο, κάτι το αυτό συγκεκριμένο για να πάρω μέτρα να κάνω. Και τα έβγαλα όλα από την αρχή. Όλα μόνος μου τα έχω κάνει. Όλα τα πάντα. Έπαιρνα σίδερα, λάμες και γωνιές και τώρα και τα άλλα και παρουσίασα μηχανήματα. Με πολύ κόπο. Κατασκεύασα 4 μηχανήματα που έχουν σχέση με το ΣΤΕΡ και το παρέδωσα. Αυτό το μηχάνημα είναι μια θεριστική μηχανή του 1930 που την τραβούσαν τα ζώα, άλογα, βόδια, τέτοια πράγματα. Αυτή είναι μια μηχανή ή μια πατός, να το πούμε αλλιώς, του 1930.